συμβολισμό πολύ σημαντικό. Είναι το εθνικό μας σήμα. Από το βράδυ στις 12 η ώρα κατεβαίνουν οι μοχλοί. Κατεβήκανε ήδη, κατεβήκανε, μαύρο έχει. Δεν θα έχει σήμα εθνικό ελληνικής ραδιοφωνίας και τηλεόρασης. Εμείς, εδώ σαν Μέρα Πάτρας, θα συνεχίσουμε το πρόγραμμά μας και μετά τις 12 τη νύχτα θα βρούμε τον τρόπο και θα το κάνουμε. Γι' αυτό θέλουμε συμπαράσταση από όλο το λαό της Πάτρας εδώ, να περιφρουρήσουμε το χώρο. Ξέρουμε ότι θα υπάρξουν αντιδράσεις. Θέλω να πω, και αυτό δεν το λέω μόνο εγώ, το καταλαβαίνουμε όλοι το τελευταίο καιρό, ότι αυτό που γίνεται δεν είναι μια απλή επίθεση εναντίον των εργασιακών μόνο δικαιωμάτων. Είναι μια επίθεση εναντίον της δημοκρατίας και εναντίον όλων των κατακτήσεων που είχε ο ελληνικός λαός. Η Χούντα δεν τελείωσε το 73! Σωμή, παιδεία, ελευθερία! Η Χούντα δεν τελείωσε το 73! Σωμή, παιδεία, ελευθερία! Η Χούντα δεν τελείωσε το 73! Σωμή, παιδεία, ελευθερία και πλέον! Είναι τα παιδιά αυτά που ήταν κοιμισμένα τα παιδιά μας τόσα χρόνια. Τώρα πρέπει να καταλάβουμε και πρέπει να πάρουμε τις τύχες στα χέρια μας. Τα κόμματα μας έχουν... Όλα τα κόμματα! Δώστε μικρόφωνο! Όλοι οι πολιτικοί έχουν αποδείξει και ειδικά αυτή η τριμερής κυβέρνηση απέδειξε ότι δεν πήγε μαζί με την Νέα Δημοκρατία για να προσπίσει τα συμφέροντα του Ρώτησε, όλα του λέει. Σήμερα Όλα τη ρώτησε. με έναν χουντικό τρόπο που έκλεισαν την ελληνική ραδιοφωνία και τηλεόραση, που φημώνουν ουσιαστικά τη φωνή του λαού. Θα πω ένα πράγμα. Ο Κεδίκογλου το μεσημέρι είπε ότι η ελληνική ΛΑΕ απαλλάσσεσαι από το χαράτσι. Ποιο χαράτσι απ' όλα που πληρώνουμε στη ΔΕΗ? Ποιο? Το χαράτσι της ΕΡΤ των 3 και 4 ευρώ. Αυτό είναι μια σπέκουλα τρομερή. Να μην πληρώσει κανένα. Τον ελληνικό. Θα πρέπει να καταλάβουν όλοι ότι τώρα πια έφτασε ο κόπος στο χτένι. Όλοι στους δρόμους για να πούμε όχι στο 4ο μνημόνιο που έρχεται. Ευχαριστούμε πολύ όλο τον κόσμο που είναι εδώ. Σας παρακαλούμε να κάτσετε εδώ το βράδυ μαζί μας. Εμείς δεν αφήνουμε το χώρο της δουλειάς μας. Είναι δικός μας. Και οι εργαζόμενοι της Μέρα Πάτρας πρέπει να ξέρετε ένα πράγμα. Με όλες μας τις δυνάμεις, γιατί δεν είχαμε κανένα μέσο στα χέρια μας. Καταλημμένοι μας για να συναντήναμε. Όλα τα κονδύλια πηγαίνανε στους συνέτερους των Αθηνών. Η επαρχία δεν είχε ούτε μία δραχμή διασπαθήσει. Με απλό μισθό πληρωνόμασταν. Δεν είμαστε ακριβοπληρωμένοι υπάλληλοι που λέγανε. Σαν όλους σας πληρωνόμαστε. Και κάναμε τη δουλειά μας με αξιοπρέπεια, με ποιότητα και με πλουραλισμό. Και ας ήμασταν δημόσιο ή κρατικό, όπως θέλετε να το πείτε το.